Σας καλωσορίζω στο Plexus Videos. Στο σημερινό tutorial θα σας δείξω πώς μπορούμε να ενώσουμε τα φυλαράκια μεταξύ τους με το βελονάκι μας. Έτσι. Αν δεν έχετε κάνει ακόμα εγγραφή στο κανάλι μου, πατήστε τα κόκκινα γράμματα κάτω από το βιντεάκι που γράφουν εγγραφή και αφήστε τα σχόλιά σας και αν σας αρέσουν τα βιντεάκια μου κάντε like. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς ενώνουμε τα φυλαράκια αυτά μεταξύ τους. Όταν φτάσουμε στο τελευταίο γύρο, εγώ τα έκανα εδώ με 5 αυτάκια, μητούλες, βλέπετε, 1, 2, 3, 4, 5. Έχω φτάσει ήδη στην 5η. Τοποθετούμε από την καλή μεριά να βλέπουμε το φυλαράκι. Θέλω ακόμα ένα γύρο. Έτσι, έχω κάνει το 5ο αυτάκι. Εγώ εδώ έπλεξα ακόμα 1, 2, 3, 4, 5 άριχτα και μετράω την καλή μεριά, έτσι το κοιτάμε, και μετράω άλλα 5 άριχτα. 1, 2, 3, 4, 5. Ένα, 2, 3, 4, 5 άριχτα. 1, 2, 3, 4, 5. Εδώ πάει. Την κλωστούλα μας από εκεί. Παίρνουμε κλωστούλα και κάνουμε βουβό. Τη μέσα θηλίτσα. Και τη μέσα θηλίτσα. Συγγνώμη και το έκανα λάθος. Παίρνουμε τη μέσα θηλίτσα με τη μέσα θηλίτσα. Και κάνουμε βουβό. Αυτή εδώ τη θηλίτσα με αυτή. Την έξω την αφήνουμε στο άλλο φυλαράκι. Βουβό. Συνεχίζουμε να κάνουμε βουβά μέχρι εδώ. Μέχρι και το τελευταίο μας. Τώρα εδώ θα βουτήσουμε εδώ στα 2 αλυσιδάκια που έχουμε κάνει και θα κάνουμε άριχτο. 2 αλυσιδάκια, άριχτο. Συνεχίζουμε να μπλέκουμε τώρα εδώ την πίσω θηλίτσα. Κάνουμε το επόμενο αυτάκι, να το κλείσουμε εκεί κάπου. Εγώ τώρα, επειδή θέλω να βάλω 6 φυλαράκια, 2, 3, 4, 5 είναι το 6ο μου, θα ενώσω και αυτό. Πάλι τη μέσα θηλίτσα, το πρώτο δεν το μπλέκουμε, είναι αυτό που βάζουμε, είναι μέσα, πατάει μέσα στα αλυσιδάκια και κάνουμε βουβό.
πάλι και τις μέσα θηλίτσες εσωτερικές, βουβό. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα. Άλλο ένα. Πλέκω τώρα, αφήνω τώρα αυτό το φυλαράκι και συνεχίζω εδώ. Να κάνω το επόμενο αυτάκι. Ένα, δύο, τρία αφήνω κάθε φορά. Ένα, δύο, τρία. Κάνω εδώ το πικό και άλλο ένα βουβό. Κόβω την κλωστούλα μου, τραβάω και ασφαλίζω αυτή την κλωστούλα. Φτιάχνουμε μία ροζετούλα εδώ. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά.